γαβράμτωστε κι σκετερείς και τι να περιμένεις και τι να περιμένεις. Για επάρτο φούσατο σου, για επάρτο φούσατο σου και σω και μαχαρδεύай και σω και μαχαρδεύай.
Να καλησπερίσουμε στο ξεκίνημά μας τον πρόεδρο της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδας, έχει ξανάρθει μαζί μας, ο κ. Γιώργος Βαρυθμιάδης. Καλώς ήρθατε, κύριε Βαρυθμιάδη. Και τον λιράρη του Πόντου, τον Ηλία Ιφαντίδη. Κύριε Ιφαντίδη, αγαπητέ Ηλία, καλώς ήρθατε. Ηλία, σε χαρήκαμε στην αρχή. Ευχαριστώ πολύ. Γιατί είναι ημέρα μνήμης, αλλά η μουσική πάντα είναι δύναμη. Κύριε Βαρυθμιάδη, ημέρα σκέψης, ημέρα μνήμης. Αυτό που συζητάτε και θέλετε να το μοιραστείτε στις παρέες, στις γειτονιές και έχετε τη δυνατότητα να μπείτε σε μια τηλεοπτική παρέα που δεν είναι μικρή, είναι τεράστια. Ποια είναι η σκέψη που θέλετε να περάσετε σαν πρώτη αντίδραση της ημέρας, της ώρας, της στιγμής? Η πρώτη αντίδραση είναι ότι σήμερα μας δώσαν τα παιδιά με τη συνοδεία του Ηλία του Ιφαντίδη και του Κοπαλίδη στον Ταούλη. Μας δώσανε ότι είμαστε σήμερα εδώ, υπάρχουμε, περάσανε 101 χρόνια και υπάρχουν οι βάσεις και η υποδομή και για τα επόμενα 100 χρόνια να συνεχίζεται αυτό που είναι. Είναι η ανάταση μετά την προέκταση της γενοκτονίας που έγινε το 19 και συνεχίστηκε μέχρι τη συνθήκη της Λοζάνης που έγινε το 23. Νομίζω ότι είναι ότι είμαστε εδώ, υπάρχουμε, δεν κηρύττουμε το μίσος. Είναι νομικό το θέμα της γενοκτονίας. Δεν είναι θέμα μνησικακίας. Είναι θέμα διεκδίκησης. Λοιπόν, εμείς αυτό έχουμε να πούμε σε όλο τον κόσμο, ότι εμείς δεν κηρύττουμε το μίσος. Είναι ένα πράγμα που θα το διεκδικήσουμε νομικά και αυτό θα γίνει με τη συμβολή της κυβέρνησης στο Υπουργείο Εξωτερικών να θέσει θέμα όταν πηγαίνει με τα ξένα κράτη, πρώτα απ' όλα η Τουρκία, να αναγνωρίσει τη γενοκτονία. Είναι κάτι που τους σημερινούς Τούρκους δεν τους ενοχλεί σε κάτι να το αναγνωρίσουν. Το κάνανε οι προγόνοι τους, δεν φταίνε σε κάτι. Αλλά για να γίνει μια καλή φιλία μεταξύ των δύο λαών, πρέπει να γίνεται σε στέρεες βάσεις. Εμείς δεν τη φοβόμαστε τη φιλία. Θεωρείτε ότι οι πολιτικοί έχουν την διάθεση και το θάρρος να μπουν σε αυτή τη διαρκή μάχη που δεν θα κρατήσει ούτε λίγες μέρες ούτε λίγους μήνες? Και δεν μιλάω μόνο οι πολιτικοί που αφορούν το ελληνικό κράτος, αλλά και την ευρωπαϊκή οικογένεια, η διεθνής πολιτική σκηνή. Μπορούν να δει κατάματα την θηριωδία της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου? Επειδή ο πλανήτης ακόμα και σήμερα γίνονται γενοκτονίες, νομίζω ότι αν σταματήσουν οι γενοκτονίες, κάποιοι θα χάσουν τη δουλειά τους και τα συμφέροντά τους. Είναι πάντα γεωστρατηγικά και είναι συγκυρίες πάντα σε όλα αυτά που συμβαίνουν. Επομένως, κάτι δεν τους βολεύει. Γιατί η ανθρωπότητα μπορεί να ζήσει με γαλήνη, με αγάπη και με όλα αυτά. Ο πλανήτης παράγει τόσο πλούτο που μπορεί να τους ταΐσει όλους. Αλλά δυστυχώς τα γεωστρατηγικά συμφέροντα είναι κάθε φορά κάτι που είτε η Αμερική βλέπετε αλλάζει θέση, μία είναι με τους Τούρκους, μία δεν είναι, μία είναι με τους άλλους, μία δεν είναι. Και γενικότερα στον πλανήτη αυτό σημαίνει συνέχεια αυτό. Για κάποιους που μας βλέπουν και βλέπουν όλη αυτή την προαναγγελία, να πούμε για αυτό το σηματάκι που φοράτε και στο πέτο σας. Είναι από το Genocide και να πούμε για αυτό το άνθος, το δάκρυ της Παναγίας των Άλπων του Πόντου, όπως λέτε. Αυτό το σηματάκι, όπως το βλέπουμε, είναι ένα σήμα το οποίο συμβολίζει όλη τη διαδρομή που ξεκινάνε από τον Πόντο και καταλήγουν στην Ελλάδα, το οποίο έχει το μοναστήρι της Παναγίας του Ελλάδας, σταυρούς, νεκρούς, πεθαμένους, έχει τα πάντα. Και ήταν το έμβλημα που το βάλαμε σε διαγωνισμό και το παίξατε πέρσι πάρα πολύ σαν κανάλι χρόνια, και να ευχαριστήσουμε σε αυτό το σημείο τον κύριο Σαββίδη, που πραγματικά είναι η μόνη φορά που μπήκε το πολιτικό μήνυμα μέσα στα σπίτια για να μπορέσουν να ασχολιούνται και να μιλάνε όλοι για τη γενοκτονία. Αυτό το κατάφερε το κανάλι το δικό σας. Είπατε πολύ σωστά, το πολιτικό, όχι κομματικό μήνυμα. Όχι, γιατί η συνείδηση, η εγρήγορση είναι πολιτική πράξη. Είναι ένα εθνικό θέμα στους πολίτες. Ξεπερνάει και το εθνικό μας θέμα. Και το άνθος είναι το αμάρατο. Το άνθος είναι το αμάρατο, είναι κάτι που είναι στα ψηλά βονά του Πόντου, στις Άλπεις του Πόντου που ανθίζουν και δεν ξέρονται πότε δεν μαραίνονται. Και έχει και το σχήμα του είναι στα δάκρυ. Ναι. Είναι αυτό που βάζετε και στα εικονοστάσια συνήθως. Και με μια πολύ ιδιαίτερη μυρωδιά. Και δεν υπάρχει σπίτι. Δεν υπάρχει σπίτι χωρίς εικονοστάσιο ποντιακό. Ισχύει. Ηλία, εσύ όλα αυτά τα τραγουδάς, τα κάνεις ιστορία με τη λύρα σου. Ναι, σωστά. Και είδαμε να δίνεις την ψυχή σου στην αρχή της εκπομπής. Ευχαριστώ πολύ. Ο κ. Φαντίδης, Γιώργο, ξέρεις πολύ καλά, το συζητάγαμε και πριν, είναι από τους ανθρώπους που, επειδή πλέον και κυρίως λόγω πανδημίας δεν μπορούμε να γιορτάσουμε στις πλατείες, να βγούμε στους δρόμους. Αυτό είναι θέμα, ναι. Οι φίλοι μας που θέλουν αυτή την ημέρα μνήμης να την ανιχνεύσουν, ανατρέχουν στο διαδίκτυο κυρίως. Στο διαδίκτυο λοιπόν ο Ηλίας Φαντίδης με τον δικό του λόγο, τη δική του ποιοτική σκέψη που εκφράζει όλους τους Έλληνες του Πόντου, τους φίλους Ποντίους, δίνει τα δικά του μηνύματα. Δεν ξέρω, Ηλία, αν θα ήθελες να μοιραστείς κάτι μαζί μας σήμερα? Ναι, βέβαια. Και πολλά. Θέλω να πω προηγουμένως. Ό,τι θέλεις. Για τη λύρα αυτό που μου είπατε. Ναι. Ότι από τα πιο σπουδαία σημαντικά έργα που έχουν γίνει είναι η δουλειά της ποντιακής μούσας. Όπου τι έκανε, πήρε την ιστορία και με το δικό της τρόπο μέσα από τα τραγούδια την έβαλε στο στόμα και στην ψυχή του λαού και φτάσαμε μέχρι σήμερα. Εμείς
Αυτό που απλά θεωρώ ότι κάνουμε είναι να συνεχίζουμε αυτή τη μούσα. Αλλά η βάση μας, το θεμέλιο μας είναι η αρχή μας. Αυτό. Και ο λόγος που είναι λόγος. σκληρός, λιτός και η ποντιακή διάλεκτος και ο τρόπος με τον οποίο εκφράζεται όλα αυτά τα συναισθήματα. Βλέπω έχει μπροστά του ένα κείμενο. Ναι. Το οποίο εγώ επιμέναμε με τον Σπύρο να μας το πει. Δεν ήθελε. Κοιτάγαμε πριν ξεκινήσουμε, μου το έδειχνε ο Γιώργος και μου λέει τι είναι αυτό. Δεν ξέρω, του λέω. Μου λέει λες να είναι σημειώσεις καρδιάς. Είναι κάπως έτσι. Κάπως έτσι. Ναι. Στην αφίσα φέτος η Παποδιακή Ομοσπονδία Ελλάδος βάλανε ένα κομματάκι για αυτούς που δεν πρόλαβαν να μιλήσουν και κουβέντα να διεκδικήσουν. Αυτό λοιπόν το απόσπασμα είναι από αυτό το κείμενο που έχει τον τίτλο «Το τ' άκουσες, αδερφέ». Να σας το διαβάσω. Περιμένουμε. Και θεωρώ ότι αυτό το «Τ' άκουσες, αδερφέ» έχει μέσα πολλές αλήθειες, θα το κρίνετε κι εσείς βέβαια. Αυτό που με συνεπέρνει εμένα είναι ο τρόπος που μεγαλώσαμε εμείς. Δηλαδή μεγαλώσαμε με τις ιστορίες της γενοκτονίας από τους παππούδες, από τις γιαγιάδες. Προς Θεού όμως ποτέ, είναι αυτό που είπε και πριν ο Πρόεδρος, δεν μας πέρασαν ψεγάδι μίσους, κακίας, ούτε μιζέριας. Με ένα δόξα τω Θεώ, είμαστε καλά, είμαστε εδώ και συνεχίζουμε. «Τ' άκουσες, αδερφέ. Στον Πόντο έγινε, λέει, γενοκτονία. Τ' άκουσες, αδερφέ. Στον Πόντο ευκαιρώθαν τα χωρία. Άδειασαν, λέει, τα χωριά. Σβήστηκαν από το χάρτη ολόκληρες πολιτείες, σχολιά και εκκλησίες, θέατρα, φροντιστήρια, παρθεναγωγεία. Και όσο μεγαλύτερο γινόταν το μένος των νεότρουκων, τόσο πλήθαιναν οι καταστροφές, οι αντάρες και οι χαλασμοί. Και όσο μεγαλύτερη γινόταν η λύσα τους, τόσο άδικα χάνονταν αθώες ψυχές. 353.000. Και να ήταν μόνο αυτοί, πόσοι ακόμη ανώνυμοι δεν γράφτηκαν στα μαύρα κατάστοιχα των τεθνεώτων. Πόσοι ακόμη χάθηκαν σε μέρη μακρινά. Πόσοι θα ερχόντουσαν στη ζωή από όλους αυτούς που δεν έζησαν. Τελικά ευδόκησε ο Θεός και δεν τους κάναμε τη χάρη. Οι εναπομείναντες, μετά από υπεράνθρωπες προσπάθειες, κατάφεραν και πάλι να αναστηθούν. Θεμέλιωσαν και θεμελιώθηκαν. Και πάλι από την αρχή έστησαν χωριά και τα έκαναν ολόκληρες πολιτείες. Άρχισαν και πάλι τα λουλούδια να ανθίζουν και για αυτούς. Και σήμερα, μετά από 101 χρόνια, να έχουν σταθεί στα πόδια τους και να παλεύουν για την αναγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Όχι από οργή, ούτε από εκδίκηση, αλλά από εκδίκηση μιας αλήθειας. Μιας αλήθειας που τελειωμό δεν έχει. Από στην αίσθηση χρέους για την δικαίωση όλων αυτών που χάθηκαν άδικα. Όλων αυτών που δεν πρόλαβαν να μιλήσουν και κουβέντα να διεκδικήσουν. Μόνο μέσα από την ιστορική αλήθεια θα μάθουν και οι επόμενες γενιές. Μόνο μέσα από την αλήθεια τα ίδια τραγικά λάθη δεν θα επαναληφθούν. Μόνο μέσα από την αλήθεια θα μπορέσει κάποια στιγμή ίσως να σταθεί μια φιλία που στο όνομά της ακόμη και μέχρι σήμερα γίνονται εγκλήματα. Όχι, αδερφέ μου. Αυτό που υπάρχει σήμερα δεν λέγεται φιλία. Ονομάζεται λυκοφιλία. Να ξέρεις όμως πως εσύ που θέλεις να αποσιωπάς την αλήθεια χάρη στη δίθεν φιλία των λαών, είσαι το ίδιο δολοφόνος και το ίδιο εγκληματίας με αυτούς που κάποτε με τη φωτιά και το ατσάλι γενοκτονούσαν το λαό. Τ' άκουσες, αδερφέ. Στον Πόντο έγινε, λέει, γενοκτονία. Τ' άκουσες, αδερφέ. Κάτι είπαν για τη Ρωμανία. Συγγνώμη. Για τον Πόντο δηλαδή. Που ενώ πάρθηκε, συνεχίζει και ανθεί. Και φέρει κι άλλο. Και αυτό το κι άλλο είναι αυτό που κάνετε τώρα εσείς εδώ, αυτό που κάναν τα παιδιά. Τώρα μας κάνεις. Ξέρεις τι γίνεται, Γιώργο, φίλοι τηλεθεατές. Ο Ηλίας Φαντίδης μίλησε ως λιράρης Πόντου. Μιλάει στην καρδιά όλων των ποντιακού παλμού. ποντίων. Και ο Βαρυθυμιάδης κάτι λέει και το όνομά του. Είναι το βαρύθυμικό. Είναι το φορτίο το συναισθηματικό που ζητάει τη λύτρωση κάποια στιγμή. Ζητά απαντήσεις. Να ρωτήσω τον κύριο Βαρυθυμιάδη, επειδή ο τρόπος να κρατηθεί ζωντανή η μνήμη είναι η μουσική, είναι η τέχνη, είναι ο πολιτισμός. Έχω βρεθεί σε φροντιστήριο παιδιών που παίζουν και μαθαίνουν λύρα εδώ στην Αττική. Ξέρω ότι υπάρχουν και στη Θεσσαλονίκη. Πόσα παιδιά ασχολούνται με την ποντιακή μουσική, με τη λύρα, με όλο αυτό τον πλούτο? Μπορούμε να υπολογίσουμε σήμερα? Στο Λυκανοπέδιο έχουμε 4 σχολές τουλάχιστον που είναι μεγάλες στο μέγεθός του. Και πάρα πολλές πιο και μικρές. από άλλες πιο μικρές. Δηλαδή, σχεδόν κάθε σύλλογος έχει δημιουργήσει μια τέτοια πηγή. Αυτό να δώσουμε πραγματικά την εικόνα που είναι η πραγματικότητα. Είναι μια ακμάζουσα κοινότητα. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι παρελθοντικό. Σχεδόν κάθε σπίτι ποντιακό έχει και από ένα παιδί που μαθαίνει λύρα. Σχεδόν. Ή χορεύει. Ναι, ή χορεύει, βέβαια. Ο Ηλίας, επειδή είναι και χαμηλών τόνων και δεν. Ο Ηλίας καταρχήν είναι ένα από τους μεγαλύτερους. Ο Αμαραντίδης, ένας
Το δάσκαλός μου. Ο δάσκαλός του Έμος Μαραντίδης. Η Δόμνα Ισαμίου ήταν ο μαθητής και του άφησε όλο το αρχείο του Ηλία. Νομίζω ότι ντρέπεται να τα λέει όλα αυτά, αλλά νομίζω ότι είναι καθήλυνα αρμόδιος. Όταν μιλάς εσύ ως πρόεδρος για χαμηλούς τόνους, μιλώντας για τον Ηλία, κοιτάγαμε χαμηλά όταν χτυπούσαν οι μπότες των χορευτών και καταλαβαίναμε πώς χτυπάς τη γη για να ξυπνήσουν να ακούσουν οι νεκροί σου. Σήμερα στον Άγνωστο Στρατιώτη είχαμε και αλλαγή φρουράς με ποντίους. Την έχουμε το απόγευμα. Έτσι, και το απόγευμα έχει την κατάσταση Στεφάνου και με έναν τρόπο θα φωτιστεί και η Βουλή στα χρώματα της ημέρας της μνήμης. Και βλέπουμε την αλλαγή φρουράς στον Άγνωστο Στρατιώτη από πόντιους εύζωνες που είναι μέσα στο πρωτόκολλο της προεδρικής φρουράς. Ναι, υπάρχουν και πόντιοι και θρακιώτες και κριτικοί, έτσι. Και δυνατές στιγμές, πολύ ιδιαίτερη στιγμή για όσους ήταν εκεί. Δεν ξέρω αν υπάρχει και ήχος να ακούσουμε λίγο, αφού ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και τον Γιώργο τον Βαρεχνημιάδη και τον Ηλία τον Ιφαντίδη. Θα σας Πρόεδρε, να είστε καλά. Ηλία. Και μακάρι να ανοίξουν γρήγορα να σας δούμε και σε γιορτές έξω, έστω και τηρώντας αποστάσεις. Μιλάμε στον Ιφαντίδη, λες και είμαστε φίλοι από χτες. Ναι, είμαστε φίλοι από χτες τελικά. Ευχαριστώ. Να είστε καλά.